Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σήμερα θα βγάλουμε ένα βίντεο, γιατί είναι το πρώτο μου. Απλά έχω συνηθίσει στις προπονήσεις και σε αυτά να λέω ένα ακόμα βίντεο. Θέλει λίγο εξάσκηση πριν κάνεις βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Cat Mario, που είναι ένα κινέζικο παιχνίδι από ό,τι ξέρω, και είναι troll παιχνίδι. Το έχω παίξει αρκετές φορές, απλά δεν έβρισκα κάποιο άλλο online παιχνίδι. Άμα πάει καλά αυτή η σειρά, θα κατεβάσω Minecraft και θα παίζω με κάποιους φίλους μου multiplayer και τα λοιπά. Θα μας μαθαίνουμε διάφορα πράγματα και για κάποιο λόγο λαγκάρω λίγο και αυτό έχασα. Λοιπόν, όπως σας έλεγα, άμα πάει καλά το βίντεο κανάλι μου, τώρα θα πάρω, σε λίγες μέρες θα πάρω μια κάρτα γραφικών καλή για τον υπολογιστή για να παίζω Minecraft λίγο πιο καλά, τέλος πάντων, να έχει καλύτερα γραφικά. Και θα παίζουμε με τον Oresti 2002, που δεν έχει κανάλι στο YouTube, αλλά μάλλον είναι ξαδερφός μου. Θα βάζω με το όνομα στο κανάλι Minecraft Cousins, αλλά θα μας λέγανε πολύ ότι είναι κλέψιμο και τα λοιπά και γι' αυτό δεν το βάλαμε. Και θα παίζουμε και με έναν άλλον, τον Εμίλιο, ούτε αυτός έχει κανάλι στο YouTube, και θα τραβάμε όλοι μαζί βίντεο. Κάποιες φορές με τον Εμίλιο, τις πιο πολλές φορές με τον Oresti. Μένα με λένε Γιάννη και είμαστε οι The Pro Gamers. Και θα δείξει πως θα πάει το κανάλι. Εμείς φτιάξαμε κανάλι στο YouTube και σας παρακαλώ βοηθήστε μας, κάντε subscribe, γιατί θέλουμε να μπούμε στο Zero Land, και άμα γίνουμε Zero Landers θα δείτε πόσα βίντεο θα βγάζουμε και τα λοιπά. Και επίσης βγάλαμε βίντεο για να γίνουμε λίγο γνωστοί. Και επίσης, άμα θέλετε δείτε βίντεο του The Greek Noob, είναι φίλος μας, ο Γιάννης και αυτός, πολύ καλό παιδί. Αυτός μας έδειξε πως να κάνουμε βίντεο, γιατί εμείς είμαστε λίγο noob. Οπότε, αυτό. Και από ό,τι βλέπετε είμαι μείον 2 ζωές και δεν έχω πάει καν στο checkpoint. Ωραίος. Επιτέλους, πήγα πολύ μακριά. Άμα θέλετε να ξέρετε, εγώ κάνω record από το Bandicam. Μια πολύ καλή εφαρμογή, απλά δείχνει το τέτοιο. Όχι το link, όχι. Κλείνω το βίντεο εδώ γιατί